ιστορία από παλιά, από όλους ξεχασμένη. Με ένα τραγούδι θα σας πω το βίο τα πελάτη. Σπίτι δεν τον εσκέπαζε, σπήλιο δεν τον εχώρη. Τα οριδία σκελιζεύουν κορφές επίδα. Στο βίτσι μάτιανε πουλιά, στο πέταμα γεράκια, στο γλάκιο και στο πίδημα τα λάβια και τα γρήμια. أنا ابن أرض الشام ورثت بأس أبي. علمني فن القتال وصيد وحش الغابي. حاربت نار التنين وجموع أهل الشر، وسفكت دم العدو في ساحات الحرب. لا أخشى ليل المنايا ولا سيف الأعداء، فالنصر يسكن دمي منذ البداية. Εγώ είμαι του Μουσούριου γιος που τρέμει ο κόσμος όλος και τρέμουν κι οι αγαρινοί, μήπως τους συναντήσω. Όσε τρώγα κι όσε πεινά σε μάρμαρε μια τάβλα,